Τον κύριο Μανώλη Αχλαδιανάκη, είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Τριτέκνων Ελλάδας. Να σας καλωσορίσουμε στον Focus. Καλησπέρα κύριε Αχλαδιανάκη, πώς είστε? Μια χαρά είμαι, και εσείς να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε καταρχάς για την ανταπόκριση. Αγανακτισμένη η Τρίτεκνη, κύριε Αχλαδιανάκη, παρά τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης για κοινωνική ευαισθησία, για αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος, για τη θετική αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος από την κυβέρνηση. Φαίνεται λοιπόν πως μόνον απογοήτευση νιώθουν οι Τρίτεκνοι, καθώς βλέπουμε πως μένουν εκτός της ρύθμισης για το κοινωνικό μέρισμα. Έχουμε φυσικά τον αποκλεισμό των Τριτέκνων από την κατάργηση του φόρου πολυτελείας αυτοκινήτων και πολλά άλλα θέματα που θα ήθελα να μας τα πείτε εσείς ο ίδιος. Καταρχήν δεν είμαστε απογοητευμένοι, είμαστε εξοργισμένοι. Και αγανακτισμένοι. Αγανακτισμένοι. Και όλα αυτά που συνεπάγονται με ανθρώπους οι οποίοι τιμωρούνται από μια κυβέρνηση η οποία μέχρι χθες υποσχόταν να λαγούν με πέτρα χίλια. Και το λέω αυτό γιατί είχαμε μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ η οποία δεν ομονοούσε στο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα μας και δεν το βλέπε στη σωστή κατεύθυνση όσον αφορά το δημογραφικό, λέω, παρά τις επανειλημμένες προτάσεις μας, εκείνοι, εν πάση περιπτώσει, σφύρισαν εκλέπτικα. Αυτοί εδώ οι κυβερνώντες, τότε μας καλούσαν σε συναντήσεις, όπως και ο τωρινός πρωθυπουργός και ο υπουργός εργασίας, ο κύριος Ρούτσης, και μας λέγανε ότι εφόσον εμείς θα έρθουμε στην κυβέρνηση, θα τακτοποιήσουμε το θέμα, δηλαδή είχατε θα λάβει πάρουμε μέτρα. Είχατε λάβει υποσχέσεις, δεσμεύσεις από την τωρινή κυβέρνηση, έτσι? Ακριβώς. Μα εδώ είναι το πραγματικά η αγανάκτηση, η μεγάλη που νιώθουμε, γιατί σε αυτά τα μέτρα που πήρανε τώρα, τα οποία δεν έχουν κόστος, με την έννοια ότι αν στο μέρισμα δίνανε λιγότερα χρήματα θα μπορούσαν να εντάξουν και την τρίτεκνη οικογένεια. Και για τι αριθμό μιλάμε, κυρία Χλατιανάκη? Κοιτάξτε, ο αριθμός δεν μπορούμε να το πούμε ακριβώς, αλλά περίπου γύρω στις 30.000 τρίτεκνες οικογένειες θα μπορούσαν να ενταχθούν με τα ισοδηματικά κριτήρια. Οι οποίες μένουν εκτός. Και οικογένειες οι οποίες δεν έχουν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, δεν έχουν να σπουδάσουν τα παιδιά τους, παιδιά δεν σπουδάζουν σήμερα. Μα ούτως ή άλλως με κριτήρια θα γινόταν αυτό, δεν θα τους χαρίζονταν. Ακριβώς, μα εντοπίζουν λοιπόν αυτές τις οικογένειες που αδυνατούν ακόμα και να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Άρα για αυτούς θα ήταν μια ένεση, να το πούμε, θα ήταν μια ασπιρίνη μέσα σε αυτή την καταιγίδα των τιμωριών που υπάρχουν και των μέτρων που έχουν ληφθεί το τελευταίο διάστημα ή τα τελευταία χρόνια μέσα στην κρίση. Άρα αντιμετωπίζονται σαν πλούσιοι όλοι. Ακριβώς το περίεργο είναι ότι ενώ πήγαμε πριν από ένα μήνα στο Υπουργείο Οικονομικών και συναντήκαμε με συμβούλους του κυρίου Σταϊκούρα και στείλαμε και έγγραφο και θέσαμε τα θέματά μας, με έκπληξη διαπιστώσαμε ότι ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος πριν από 10 χρόνια στη Λαμία σε συνέδριο υπεραμεινότανε της Τριτεκνίας, ο ίδιος άνθρωπος που ήταν υπουργός επί πρωθυπουργίας Καραμαλή, ή μάλλον Σαμαρά, συναντήκαμε μαζί του και έλεγε πόσο θα ήθελε να βοηθήσει την τρίτεκνη οικογένεια, αλλά η κρίση δεν το επέτρεπε. Και ερχόμαστε σήμερα ο ίδιος άνθρωπος να βγαίνει στη τηλεόραση και να λέει τι. Μα γιατί οι τρίτεκνοι διαμαρτύρονται αφού δεν είναι στους πολυτεκνούς? Μα οι τρίτεκνοι δεν είναι στους πολυτεκνούς εξαιτίας τους, γιατί αυτοί πρέπει να τους βάλουν στους πολυτεκνούς. Δηλαδή, είναι αστεία όλα αυτά που συμβαίνουν και πραγματικά δεν περιποιεί τιμή σε κανέναν σήμερα και περισσότερο στον Πρωθυπουργό να αποκλεί. Ο οποίος είναι τρίτεκνος, έτσι. Καταλαβαίνω ότι το λέτε. Ακριβώς. Είναι οξύμορο γιατί και ο ίδιος έχει τρία αλλά παιδιά. Με την υπόσχεση που μας έδωσε στην Πειραιώς, εμείς πραγματικά πιστέψαμε ότι κάτι θα άλλαζε με το Μητσοτάκη. Νιώθετε με δηλαδή αυτά, με λίγα λόγια, ότι σας έχουν εξαπατήσει αυτή τη στιγμή? Εντελώς. Ναι. Μα η εξαπάτηση είναι επαναλαμβανόμενη. Δηλαδή τώρα ας πούμε το φόρο πολυτελείας. Αυτό θα ήθελα να πω. Δεν είναι μόνο το μέρισμα, δεν γίνεται λόγος μόνο για αυτό. Είναι και η κατάργηση του φόρου πολυτελείας αυτοκινήτων. Τι σημαίνει τώρα αυτό το φόρο πολυτελείας, για να ξέρουν όλοι οι άνθρωποι που μας ακούνε? Γιατί καμιά φορά ο άλλος που ακούει δεν
επειδή δεν το ξέρει το θέμα, μπορεί και να παραξηγεί με την τοποθέτηση. Ωραία, που να βάλουμε εγώ. Λοιπόν τα πράγματα στη θέση τους. Το 2006, επί κυβερνήσεως Καραμαλή, δηλαδή πάλι η Νέα Δημοκρατία, ψήφισε ένα νόμο που έλεγε ότι οι τριτεχνοί θα μπορούν να πάρουν αδασμολόγητα αυτοκίνητα όπως οι πολυτεχνοί. Mm-hmm. Και στο νόμο αυτό έλεγε, για να έχεις το 100% της απαλλαγής, θα πρέπει να πάρεις δίλητρο αυτοκίνητο, επειδή έχεις μεγάλη οικογένεια, πολλά παιδιά και δεν μπορείς με ένα μικρό αυτοκίνητο να τα μετακινείς. Πήραμε τα αυτοκίνητα λοιπόν εμείς τότε, κερδίσαμε κάποια χρήματα. Mm-hmm. Την επόμενη χρονιά ή τη μεθεπόμενη ή η επόμενη κυβέρνηση άρχισε να βάσει τα τέλη κυκλοφορίας στα 660 ευρώ. Και μείναμε με τα αυτοκίνητα. Ακριβώς, και έρχεται και η κυβέρνηση τότε πάλι Νέα Δημοκρατίας ή μάλλον να τη λέμε Σαμαρά Βενιζέλου, η οποία βάζει φόρο πολυτελείας. Αντιδρούμε εμείς τότε. Λένε η κρίση δεν το επιτρέπει και τα λοιπά. Mm-hmm. Και τι είναι φόρος πολυτελείας? 400 ευρώ αρχή του χρόνου. Mm-hmm. Συνειδητοποιήστε λοιπόν ή να καταλάβουν αυτοί που μας ακούνε, 660 τέλη κυκλοφορίας και 400 φόρο πολυτελείας, ήθελε 1.100 ευρώ στην αρχή του χρόνου για να βάλει το κλειδί. Έρχεται η κυρία Φωτίου μετά από πιέσεις, τρεις μήνες πριν να φύγει από την κυβέρνηση, λέει θα καταργήσω το φόρο πολυτελείας. Δεν το φέρνει στη Βουλή για να νομοθετηθεί. Η αντιπολίτευση λέει τότε ότι είναι άδικος αυτός ο φόρος για τους τρίτεχνους και τους πολυτεχνούς και θα το καταργήσω. Και με έκπληξη πριν από 10 μέρες είδαμε ότι βάζει από 4 παιδιά και πάνω και αφήνει εκτός τους τρίτεχνους. Αυτή είναι αναλγησία. Δεν βρίσκω την πιο κατάλληλη λέξη, αλλά τουλάχιστον θεωρώ ότι θα πρέπει να ντρέπονται για αυτό που κάνει. Δυστυχώς, γιατί ήταν δημογραφικό μέτρο. Δυστυχώς, δεν λαμβάνονται. Έπεται και επόμενος νόμος. Και όλα που αυτό είναι παρακαλώ. Επιπρόσθετη άδεια για τη μάνα που γεννά τα παιδιά και βάζουν πάλι από 4 παιδιά σωστά, και πάνω. Σωστά. Και δουλεύουν τον κόσμο γιατί δεν γεννιούνται παιδιά τετράτεκνα πια και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και εσείς προσωπικά. Το θέμα είναι, κύριε Χλαδιανάκη, ότι όλα αυτά γίνονται την ώρα που το δημογραφικό χτυπά κόκκινο. Δεν λαμβάνονται μέτρα που να προτρέπουν τις οικογένειες να μεγαλώσουν, αντίθετα, τις αποτρέπουν. Ένα παιδί και το σκέφτεσαι λοιπόν πλέον. Ακριβώς. Δύο, τα τρία είναι απαγορευτικό. Ναι. Επειδή, θα ήθελα να μου πείτε, έχετε επαφές, θα έχετε συνάντηση με τον κύριο Καράουκλου, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος, κύριε Χλαδιανάκη. Ναι, αύριο το πρωί πρέπει για το δημογραφικό να σας πω ότι κόκκινο είχε χτυπήσει από το 1993. Ναι. Προσέξτε το αυτό, όταν η Διακομματική Επιτροπή τότε της Βουλής αποφάσισε η τρίτεχνη να μπουν στους πολυτεχνούς. Mm-hmm. Από τότε λοιπόν χτυπάει κόκκινο και δεν ξέρω σήμερα να γνωρίζετε παγκοσμίως αν αυτή τη στιγμή οι γεννήσεις ανά γυναίκα πέσουν από 1,5 και κάτω μέσω όρο. Δεν υπάρχει αντιστροφή δημογραφικού. Εμείς είμαστε στο 1,3. Δεν έχουμε καταλάβει πόσο σοβαρό είναι το θέμα. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Κύριε Χλαδιανάκη, δεσμεύομαι να τα ξαναπούμε μετά τις επαφές και τις συναντήσεις που θα έχετε και στην Θεσσαλονίκη και με τον κύριο Καράουγλου. Θα συναντηθείτε αύριο, θα γίνει. Αύριο το πρωί θα συναντηθούμε με τον κύριο Καράουγλου. Οπότε για να δεσμεύομαι μια γιατί να τα πούμε τα και από εβδομάδα να μου πείτε τι εξελίξεις και αν είχαμε κάτι νεότερο, γιατί πραγματικά να είναι. Να αναφερθώ βέβαια ότι δύο κόμματα προβήκανε σε διαμαρτυρία και το περιμένουμε κίνημα απάντηση από τον Υπουργό. Κίνημα αλλαγής και ελληνική λύση. Ακριβώς. Και καλούμε όλα τα κόμματα να αντισταθούν σε αυτά τα μέτρα. Θα έπρεπε να σταθούν στο πλευρό των τριτέκνων και άλλα κόμματα. Δυστυχώς δεν το βλέπουμε από άλλους, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ελπίζουμε να αλλάξει, να γίνει κάτι. Δεν αγαπούν τον τόπο μας, δεν αγαπούν την Ελλάδα, γι' αυτό λειτουργούν έτσι. Μάλιστα. Κύριε Χλαδιανάκη, δυστυχώς δεν έχω χρόνο, πρέπει να κλείσω την εκπομπή. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας επαδεσμεύω. Εύχομαι να βγει ό,τι καλύτερο από τις επαφές και τις συναντήσεις που θα έχετε. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Focus 103,6.